Γεια σας παιδιά, σήμερα παίζουμε το Slenderman. Επειδή το Dungeon Diver δεν ήταν πολύ ωραίο, θα παίξουμε το Slenderman επειδή είναι πιο τρομακτικό, πιο καλό και πιο γαμάτο. Επίσης μου πρίσατε να το όσο λέμε Smackdown 16 και χωρίς να το περιμένω έναν παιχνίδι, το Emily with Play, χωρίς να σας πω, ήταν και εκείνον ισοβάθμιο. Έχουν και τα 28 βαθμούς και τα 3 και πείτε μου ποιος θα παίξω. Εγώ κατά τη γνώμη μου προτιμώ το GTA επειδή είμαι πολλά καλός και να δείτε τι να γυρίσω το επεισόδιο. Όμως τώρα, χωρίς να μου πει κανένας, μόνο 5-6 γύρωνες μου, να παίξω το Slenderman. Είπαμε ότι είναι πολλά τρομακτικό, ξέρω και εγώ. Πού να παίξουμε, σε δάσος ή εγώ θα λέω σε επειδή θέλω να πολλά καλά, να το βάλουμε hard. Το hard είναι το πιο τρομακτικό. Εντάξει, είναι πολλά τρομακτικό λάλο. Λάχα μου πρέπει να βρω 8 κόλλες, 2 κλειδιά και αφήνω που το δάσος. Μαλάκα που τα δωράρε, μαλάκα. Φύγε κουρού. Όχι. Βλέπε εδώ. Μαλάκα που τα δωράρε. Ήθελα να βάλω ήδη. Εγώ δεν ξέρω που πάω, τσαμένο Slenderman, βλέπω τον... και είναι ο Slenderman. Ποιος είναι? Είναι η κολλούα. Είδες, έχω μια κολλούα. Έχω μια κολλούα με τις 8. Άκουσα αν είναι στις 7 κολλούες να είναι της πούτσας. Δηλαδή, εντάξει, προς το παρόν. Αναρκεί. Όχι του. Εδώ είναι. Ό,τι είναι. Κι άλλη κολλούα. Πεντώ σήμερα. Κι άκουσα ότι το 80% άμα γυρίσεις είναι ο Slenderman πίσω σου. Δηλαδή δεν μας συμφέρει να γυρίζουμε. Λακά. Φοβούμαι. Πώς θα φταίω, πώς θα φτάνω. Τσουρίστηκαν.
Μα πρέπει να πάμε τζάμι. Πρέπει να πάμε τζάμι, φίλε. Let's go. Εδώ τζάμι. Tapos tu. Pida mama se relaxa la fixación. Está muy rebelde. Τόσο Slenderman rebelde spam. Eso hagas otro amigo que goles. Είδα μια γκολα για με πρέπει να πάω για με. Α, πάει στο κάστρο. Στο κάστρο είπε ένας φίλος μου ότι έχει μια γκολα μπόξο και μια γκολα μέσα. Έχει 9 πράγματα μες στο δάσος. Ο Slenderman είδα. Και η τελευταία γκόλα, μα πάντα, είναι στη σπηλιά του Slender. Ή στο σπίτι να πάω στο κάτω. Εδώ. Όχι, έχω 2 κόλλες. Μαλάκα, πώς είναι έτσι η φάτσα του Slenderman. Σαν μου τσεκλάσουν του κάποιος με έναν γκόλον και έλειωσε η φάτσα του γιατί μαλακά. Σκάτω. Έλα ρε. Ρε έρχεται κοντά. Φίλε. Ρε σου μαζελή μαμά σου να μην πειράζεις κάποιους αθώους. Ρε τα πιάσεις και κόλλες ρε. Τυφλώθηκα. Και πέλε τυφλώθηκα. Δεν βλέπω τίποτε. Νομίζω έκανα. Πέθανα ρε. Πέλε πέρα. Πέθανα. Μαλάκα. Τώρα village και heart. Πέλε. Αμάρτησα ρε. Wow. Village. Partida. Dame una golúa. Slenderman ξεκίνησαν καλά στο village. Πάει στον αεριστήρα. Da bun. Μαλάκα. Βοήθεια. Εγώ το στο χάρτ. Τούτη κουκουβάγια μου πέντε. Αυτό είναι σε πολλά συντονιστή.
Λογικά θα ξαναπαίξω το Slenderman, αλλά δεν ξέρω πότε. Το Tarzan Nightmare και 500 να μου πούν αν το ξαναπαίζω. Είναι μαλακία. Άρα μπορούμε να ψηλάκι. Όμως δεν είναι επειδή 100% θα έχει κόλλα. Βοηθήκα. Ευκαπάξω ρε. Ρε ακόμα να με ξελάωσω και εγώ το στο χάρτη. Πάμε στη ζέτια με. Σούτο! Πόνο! Πούντο, ναι. Εκεί είναι. Έχω δύο κόλλες. Τώρα το είδα ότι έχω δύο κόλλες. Κολλεύει. Έφυγε. Μένω για μένα. Πάμε ένα λίγο. Γιατί να στα καλά σημεία ο Slenderman. Τώρα ρε, να πάω τσα... Α, θα μένει έξοδος. Θα μένει έξοδο. Ραχάκ. Έφυγε. Μη μου πείτε να γυρίσω πίσω. Είπα σας, 80% είναι... Πούντο. Όλο. Έλετε. Να μέτε το χορκό. Μπαίνει και μέσα. Δηλαδή έναν που τα ούλα. Πάμε και αμέσως που θα πάω σε διάκοψη. Ωραία, μείνω. Είπα να πω είναι οι κόλλες. Δεν ξέρω. Ούτε ο Slenderman έχει και πολλά. Επειδή εμπίσω. Α, κόλλα. Καλέ. Δύο κόλλες. This is fantastic. Τρεις κόλλες. Και πράγματι την έλαξω εδώ. Εντάξει. Έτσι πολλά τρομακτικό το Slenderman όσο μου είπα εσύ. Επειδή νομίζω έχω το στο hard. Επειδή μπορεί να μου πούτε σκόλες. Υπάρχουν μετά στις 5 σκόλες γίνεται τις πούτσες. Εγώ τώρα έχω 3. Θέλω κάνει να μου κάνω. Όπως πάμε, θα τελειώσει το βίντεο εδώ. Το επόμενο βίντεο άμα θα είναι με λίγο play που μου βάλει πολύ. Αχα! Πούντο, βλέπετε το. Πούντον! Πούντον! Πάτε! Είναι πίσω ρε! Έπαιρνε έξω κρακομιλά. Εντάξει. Αυτό ήταν ο Slenderman.
πείτε μου αν θέλετε να παίξω το Emily Watch It Play, το SmackDown 16 και το GTA 5. Αυτά, το Black Ops 3 εντάξει και το Until εντάξει. Πείτε μου από αυτά τα τρία και bye!